βάλει να προσπαθούν και να μην μπορούν να περάσουν από μέσα. Έτσι αλευμένα πούσε, θυμίζει τα χώρα την κοπή των Παναθηναίων. Να δούμε τώρα, ποιον θα βάλουμε να σου κρατάει το πέμπλο σου. Για έλα εδώ εσύ φίλα σου κάλα. Λίγα μεγάλο δύναμη, τι μαγκύλα είναι αυτή. Λες και μέσα σου έβρασε όλη η κράτη στην πολλιά για να βάψει τα μαλλιά του. Και εσύ, έλα κάθεσαι κοντά της, καλό μου καθηκάκι. Μικρέ, πού είναι η Στάφνα, φέρ' την εδώ. Ω, να το καλό μου μήλος. Έλα λιράκι μου εσύ, που με το γρούτσου με ξύπνησες από τα ξημερώματα. Μην τύχει κι άλλη σου στη Βουλή. Πάνε τώρα αυτά τα παλιά τα μεγαλεία. Μικρέ, πού είναι η σκάφη, φέρ' την εδώ και βάλει την ανάποδα. Άντε, να παίρνουμε και το πιθάρι. Όλα τα άλλα κατσουμπλέκια, άστα εδώ. Είναι παλιοκαριές για πέτα. Καλέ, δεν είμαστε με τα καλά μας. Τραβήκανε. Αν φαντάζομαι πως θα τους δώσω εγώ τα πράγματά μου. Μάθω πως η ώρα ποτέ το πατώ. Θα περιμένω πρώτα να δω πως θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Θα το σκεφτώ και βλέπω. Άκου εκεί να πάω να τους παραδώσω μου τις οικονομίες. Θα μεταδώ υδρώσει να τα φτιάξω. Μα τι κάνεις εσύ εδώ? Γιατί έβγαλες τα πράγματά σου στον δρόμο? Θα τα πλωμίζεις ή θα πας για ενέχειρο? Ούτε το ένα, ούτε το άλλο. Τότε γιατί τα έβαλες έτσι στη γραμμή? Τα πουλάς? Κάθε άλλο. Πηγαίνω να τα παραδώσω στο κράτος, σύμφωνα με τον νέο νόμο. Το λες με τα σωστά σου? Με τα σωστότατα. Μα το διαπες μου σου έχει στρίψει. Να μου στρίψει. Πώς να μου στρίψει? Τι θα να πει πώς? Έτσι. Γιατί είναι κακό να πειθαρχεί κανείς στους νόμους. Ποιους νόμους βρε φουκαρά μου? Τους νόμους που ψηφίζονται. Που ψηφίζονται λέει. Άμα εσύ είσαι ανόητος. Εγώ, ανόητος. Ποιος εγώ? Ο μεγαλύτερος ηλίθιος της Αθήνας. Γιατί είναι κακό που είμαι νομοταγής. Και έχεις την εντύπωση πως οι νομοταγείς είναι εξυπνοί. Αυτός είναι ο ορισμός του μυαλωμένου ανθρώπου. Κολοκύθια. Νομοταγείς είναι μονάχα οι βλάκες. Κακομοίρη μου. Δηλαδή εσύ δεν θα παραδώσεις. Αστείευεσαι. Άσε να δούμε μόνο τι θα κάνει ο Κοσμάκης και βλέπουμε. Τι θα κάνει, θα παραδώσει. Να το δω και να μην το πιστέψω. Πάντως, από τις συζητήσεις που ακούω στον δρόμο, όλοι έτσι λένε. Τι λένε τώρα? Λένε